Πρώτη μας καλεσμένη, να την καλημερίσω. Νωρίς είναι ακόμη να λέμε καλό μεσημέρι. Η κυρία Νόρα Κοντοστεργίου. Το Νόρα με αποπλάνησε. Ψυχολόγος, ψυχαναλυτική ψυχοθεραπεύτρια. Καλημέρα σας κυρία Κοντοστεργίου. Τι κάνετε? Έχω σκαλώσει σε αυτό το Κοντοστεργίου. Πώς είστε? Σας δυσκόλεψε. Καλημέρα. Ίσως γιατί το Νόρα με ξεμιάλισε. Είναι τόσο ονειρικό. Είναι γυναικείο πάνω απ' όλα. Είναι γυναικείο, μάλλον γι' αυτό. Τι κάνετε? Καλά, εσείς? Θαυμάσια. Και λέω πως σήμερα θα είναι μια ωραία συνάντηση αυτή που θα κάνουμε με εσάς και με συναδέλφους σας, έτσι για να βάλουμε λίγο στο τραπέζι της Κυριακής αυτά τα απαγορευμένα μυστικά των αγοριών και των κορετσιών που μας δυσκολεύουν κάθε τόσο. Κάθε πότε λέτε εσείς, δεν ξέρω. Νομίζω καθημερινά. Είναι το θέμα αυτό για όλους μας. Το θέμα επίσης είναι, αγαπητή Νόρα, θα μου επιτρέψετε αυτή την οικειότητα για να μην σκαλώσω πάλι στο Κοντοστεργίου. Μια χαρά το είπατε. Ότι κυκλοφόρησε μία έρευνα μέσα στην εβδομάδα που πέρασε και οι Νορβηγοί ερευνητές λένε πως οι άντρες δεν πρέπει να κάνουν δουλειές στο σπίτι, γιατί όταν κάνουν δουλειές στο σπίτι οδηγούνται στο διαζύγιο. Ναι. Καταρρίπτουν δηλαδή κάθε φεμινιστική διαδικασία που ξέραμε μέχρι πρότινος και τέλος πάντων κάθε διάθεση που είχαμε για ισότητα. Μήπως η ισότητα μας προσανατολίζει από το στόχο μας? Εγώ νομίζω ότι γενικά το να διαβάζουμε τις στατιστικές έρευνες είναι δύσκολη υπόθεση. Δηλαδή το πώς τις ερμηνεύουμε. Και πάντα υπάρχουν κίνδυνοι. Πολλές φορές δηλαδή για εντυπωσιασμό κρατάμε ένα στοιχείο της έρευνας και απομονώνουμε κάποια άλλα. Δεν ξέρω δηλαδή κατά πόσον αυτή η έρευνα ασχολείται ακριβώς με αυτό το θέμα. Καταρχήν δεν έχω αυτή την έρευνα μπροστά μου ακριβώς όπως έχει γίνει για να σας πω. Κυκλοφορεί παντού στο διαδίκτυο και ήταν το highlight της εβδομάδας που πέρασε. Αλλά νομίζω όμως ότι σε κάτι άλλο αναφέρεται. Περισσότερο νομίζω αναφέρεται στους ρόλους, τις αξίες των ζευγαριών και στο ότι δεν αφορά τόσο πολύ το αν είναι ισότιμοι στο πώς κάνουν δουλειές, αλλά στο τι άλλα θέματα υπάρχουν και στην καθημερινότητα και στις σχέσεις γενικότερα των ζευγαριών. Εγώ εκεί θα ήθελα να εστιάσω περισσότερο. Δεν ξέρω αν ευθύνονται τόσο πολύ οι δουλειές που χωρίζουν τα ζευγάρια. Αλλά υπάρχουν βαθύτερα πράγματα. Μάλιστα. Κεφάλαιο επικοινωνία λοιπόν. Τι είναι αυτό που μας ενώνει, τι είναι αυτό που μας χωρίζει? Κοιτάξτε να δείτε, νομίζω ότι υπάρχει μια διαφορά και διαφοροποίηση μεταξύ των παραδοσιακών ζευγαριών και των σύγχρονων ζευγαριών. Δηλαδή στις αξίες που έχουν αυτοί οι δύο τύποι ζευγαριών. Νομίζω ότι στην Ελλάδα, αν πούμε έτσι λίγο για τα ελληνικά δεδομένα, ακόμα ανήκουμε στην παραδοσιακή κοινωνία. Μη μου πείτε, σοβαρά. Ναι. Δεν νομίζω δηλαδή ότι... Ότι δεν έχουμε αλλάξει level ακόμη. Ναι, νομίζω ότι έτσι είναι τα πράγματα. Δεν είμαστε τόσο ισότιμοι. Άρα ποια χαρακτηριστικά έχουμε? Εντάξει, μπορεί και να είναι βοηθητικό αυτό, δεν το ξέρω, εσείς θα μας το πείτε. Εντάξει, βοηθητικό αυτό είναι σχετικό. Νομίζω ότι υπάρχουν πάρα πολλές πιέσεις από κοινωνίες πιο σύγχρονες να εξυγχρονιστούμε. Και αυτό πολλές φορές δημιουργεί προβλήματα. Γιατί μπορεί να μην είμαστε έτοιμοι. Γιατί ακόμα η ελληνική κοινωνία πιστεύει στο πατρίδα, θρησκεία, οικογένεια. Γιατί οι άντρες είναι πιο παραδοσιακοί στις δικές μας κοινωνίες. Και οι νεότεροι εννοείται, φαντάζομαι. Βεβαίως, γιατί οι καταβολές που έχουμε μας καθορίζουν. Δηλαδή, θέλω να πω ότι τα πρότυπα των γονιών μας δεν ήταν και τα πιο σύγχρονα. Άρα, κατά αυτή την έννοια, λοιπόν, ακόμα υπάρχουν πολλά στερεότυπα, προκαταλήψεις. Νομίζω ότι χρειάζεται πάρα πολύ δουλειά. Είναι κακό αυτό, κυρία Κοντοστεργίου? Δεν νομίζω ότι είναι κακό. Νομίζω ότι είναι θέμα ορίμανσης. Δηλαδή, κατά πόσον οι παραδοσιακές κοινωνίες μπορούν να οριμάσουν και να γίνουν πιο σύγχρονες και να μπορέσουν να εξελιχθούν. Βέβαια, αυτή η έρευνα που με παραπέμπει στην Νορβηγία μας δείχνει ότι πάλι ο εξυγχρονισμός και η ισότητα δεν είναι, ας πούμε, η πανάκια. Δεν λύνει τα προβλήματα στη σχέση των ανθρώπων. Πολλές φορές μπορεί να τα εντείνει. Γιατί υπάρχουν ίσως μεγαλύτερες συγκρούσεις, γιατί αγγίζει πραξιακά θέματα και στόχους που ο καθένας αναπτύσσει σε ένα άλλο επίπεδο. Δηλαδή, θέλω να πω ότι όταν έχουμε κατακτήσει την ισότητα, όπως στην Νορβηγία, νομίζω ότι οι άνθρωποι θα ασχοληθούν με άλλα θέματα. Δηλαδή θα επιδιώξουν
να αναζητήσουν τι πραγματικά συμβαίνει μέσα τους, γιατί είναι αυτό που είναι, γιατί θέλουν να καταφέρουν περισσότερα πράγματα, έχουν υψηλότερες προσδοκίες. Άρα νομίζω ότι δημιουργούν και μεγαλύτερη σύγκρουση μεταξύ των δύο φύλων. Δεν υπάρχει τόσο δηλαδή η συγχώνευση και η σύμπνοια. Η ατομικότητα είναι αυτή που φαίνεται να παίζει τον κύριο ρόλο. Στο κεφάλαιο επικοινωνία, γιατί από εκεί ξεκινήσαμε, Ναι. τι μπορούμε να κάνουμε για να έχουμε μια ουσιαστικότερη, βαθύτερη και πιο μέσα σε πλαίσιο αγάπης? Ναι, σωστά. Η αγάπη, η αρμονία, η ασφάλεια, η ευτυχία είναι αυτό που ζητάνε όλων των ειδών τα ζευγάρια, νομίζω. Είτε είναι παραδοσιακά, είτε είναι σύγχρονα. Αυτό συμβαίνει και με τους άντρες και με τις γυναίκες? Ναι, Ή ναι. οι γυναίκες είναι αυτές που είναι περισσότερο αγάπαμε και σήμερα, αγκαλιασέ με κλπ. Ναι. Ενώ οι άντρες είναι πιο εντάξει τώρα τις αχλαμάρες? Δίκιο έχετε σε αυτό. Νομίζω όμως ότι είναι ο τρόπος που παρουσιάζεται. Δηλαδή, οι άντρες το παρουσιάζουν με ένα διαφορετικό τρόπο. Δεν είναι τόσο εκδηλωτικοί, δεν είναι τόσο έντονα συναισθηματικοί, χρησιμοποιούν σαφώς περισσότερο τη λογική με έναν τρόπο πιο απόλυτο και ξεκάθαρο. Οι γυναίκες νομίζω ότι έχουν ένα πιο περίπλοκο τρόπο να το κάνουν αυτό. Είναι θέμα συμπεριφοράς αυτό, Ναι. ή θέμα σκέψης? Είναι θέμα συμπεριφοράς, σκέψης και ψυχισμού. Και βιολογίας βέβαια. Είναι όλα αυτά μαζί. Γιατί διαφέρουμε, έτσι. Και βιολογικά και σωματικά και σεξουαλικά. Έχουμε διαφορετικό ψυχισμό και νομίζω ότι αυτό πρέπει να το λάβουμε υπόψη μας. Ναι, τι ώρα να το παίρνουμε υπόψη μας, δεν ξέρω. Κάθε ώρα γίνεται. Κάθε ώρα. Δεν γίνεται, δεν είναι εύκολο. Δεν είναι καθόλου αν εύκολο. ήταν εύκολο δεν θα καταφεύγαμε σε εσάς, κυρία Κοντοστεργίου, Έχετε έτσι δίκιο, δεν δεν είναι είναι? καθόλου εύκολο. Είναι το πιο δύσκολο πράγμα νομίζω. Το να Πείτε είμαστε μας. σε μια σχέση. Ναι, αυτό είναι. Ακροβασία σε τεντωμένο σκηνή. Ακριβώς. Ωραίο σκηνή βέβαια, δεν μπορώ να πω. Ωραίο ενδιαφέρον, Ναι. Γεμάτο εμπειρίες. Πείτε αλλά- μας μία συμβουλή που δίνετε στα ζευγάρια που σας επισκέπτονται Να σας για πω. καλύτερη ζωή. Ναι. Γενικά αυτό που τους λέω είναι ότι για να επιβιώσει η σχέση τους και να αντέξει τον χρόνο, καλούνται να εφοδιαστούν με υπομονή, επιμονή και επικοινωνική διάθεση. Επικοινωνιακή διάθεση σημαίνει όμως ότι αυτό χρειάζεται μια μεγάλη προσπάθεια από μέρους τους. Δηλαδή αυτά δεν είναι πράγματα που τα έχουμε ή τα κατέχουμε. Δεν γεννιόμαστε με αυτά. Τα εξελίσσουμε και νομίζω ότι αυτό είναι λίγο το ότι τα ζευγάρια θα πρέπει να το βάλουν στο μυαλό τους. Επίσης ο σεβασμός για τις διαφορετικές ανάγκες του καθενός, γιατί είμαστε διαφορετικοί και πρέπει να σεβόμαστε ότι ο καθένας από εμάς έχει διαφορετικές ανάγκες και πολλές φορές και διαφορετικές αξίες. Αυτή δηλαδή η κατανόηση της διαφορετικότητας και βέβαια το να προσπαθούμε να αναγνωρίσουμε αν αυτός ο άνθρωπος που έχουμε απέναντί μας είναι συμβατός με εμάς. Ξέρετε αυτό που λένε στα διαζύγια, χωρίσανε για συμφωνία χαρακτήρων, Δεν ο είναι πιο τυχαίο. ναι, ο πιο κοινός λόγος, ας το πούμε έτσι. Και είναι αλήθεια, οι άνθρωποι δεν πολύ ασχολούνται στο να μάθουν τελικά ποιος είναι αυτός ο άνθρωπος που έχουν απέναντί τους. Τι σκέφτεται πραγματικά, πώς είναι, τι αξίες έχει και μετά όταν έρχονται μαζί και φτιάχνουν μια οικογένεια ή τέλος πάντων συμβιώνουν, τα βρίσκουν πάρα πολύ σκούρα. Και νομίζω ότι μια απαραίτητη προϋπόθεση για να τα κάνεις όλα αυτά, δηλαδή για να μπεις σε όλο αυτόν τον κόπο και να δουλεύεις τόσο σκληρά, νομίζω ότι πρέπει να υπάρχει κίνητρο. Και εκεί γυρνάμε πάλι στην αγάπη. Άρα έχουμε δρόμο μπροστά μας ακόμη αρκετό, κυρία Κοντοστεργίου. Έχουμε, αλλά από την άλλη εγώ θα έλεγα ευτυχώς που έχουμε. Ωραίο ακούγεται αυτό. Πολύ Ναι. ωραίο. Ναι. Σας ευχαριστώ θερμά, κυρία Κοντοστεργίου. Να είστε είστε καλά. καλά. Καλή συνέχεια Ευχαριστώ. στις θεραπείες γενικότερα με Και την εσείς ευρύτερη. καλή συνέχεια στα ωραία θέματα που κάνετε. Καλή σας μέρα. Γεια σας.